Θα μας ξαναγήσουν δύο παιδιά. Δύο παιδιά που τα έχουμε ξαναγνωρίσει στην εκπομπή και στην παρέα μας. Είναι ο Κωνσταντίνος και η Νικολέτα. Είναι αυτά τα δύο παιδιά τα οποία βρέθηκαν στη Βραζιλία και κάνουν βόλτες στη χώρα με τα ακροβατικά τους. Η Νικολέτα έχει και αυτή τη δουλειά, είναι καθηγήτρια χορού. Ο σύζυγός της, ο Κωνσταντίνος, είναι καθηγητής όχι χορού, διδάσκει μαθηματικά στο Βρετανικό Σχολείο στη Βραζιλία. Αλλά έχει εναρμονιστεί πλήρως με αυτό που ξέρει η καλή του και κάνουν αυτό το ωραίο σοου σε παραλίες, σε δρόμους, σε κτίρια, σε διάφορα σημεία και ανεβάζουν τα βιντεάκια στο YouTube, στο κανάλι τους. Αυτή ήταν η αφορμή για να τους γνωρίσουμε κι εμείς. Κάνανε μια διαδρομή μέσα στη Βραζιλία, η οποία ήταν, έχω σημειώσει εδώ για να σας πω δύο στοιχεία, γιατί θα το δούμε παρέα, στην Κόπακαμπάνα, τη διάσημη παραλία, στο τρένο που οδηγεί στο άγαλμα του Ιησού, αυτό το τεράστιο πασίγνωστο άγαλμα, αλλά και σε δύο φαβέλες, η μία εκ των οποίων είναι η μεγαλύτερη φαβέλα της Λατινικής Αμερικής, με πληθυσμό πάνω από 100.000 ανθρώπους. Θα δείτε πώς περνάνε μέσα από τα στενά δρομάκια, φτώχεια, σε κάποιες περιοχές ιδιαίτερη εγκληματικότητα. Πάμε να κάνουμε λοιπόν αυτό το ταξίδι μαζί τους και ερχόμαστε να τους συναντήσουμε στο νυχτερινό Ρίο, σε μια περιοχή που από ό,τι έχω καταλάβει είναι σαν το δικό μας Κολονάκι, η ακριβή δηλαδή περιοχή, βόλτα πρώτα μέσα στις φαβέλες και σε όλα τα άλλα. Quando o sol raiar, a alegria vai chegar. Oh, no samba do Brasil. Οι πολλές όψεις μιας χώρας, έτσι όπως τις υπογραμμίσαμε και εμείς μουσικά. Πάμε να τους συναντήσουμε. Ο Κωνσταντίνος Στάκερ και η Νικολέτα Κουμανδράκη στο νυχτερινό Ρίο ντε Τζανέιρο. Καλημέρα, παιδιά. Πολύ καλημέρα σου, Φέη. Καλημέρα, Ελλάδα. Εδώ είμαστε ακόμα 12 παρατέταρτο το βράδυ της Παρασκευής. Φυσικά, αλλά καλημέρα. Και βλέπουμε πίσω σας έναν πολυσύχναστο δρόμο, αυτοκίνητα, κίνηση. Πού ακριβώς είστε, θέλετε να μας πείτε? Ακριβώς. Είμαστε στην γνωστή οδό Ολεγκάριο Μασιαίο, όπου έχουμε πολύ κόσμο που βγαίνει τη νύχτα για να απολαύσει την έξοδό του. Εδώ πίσω μας δηλαδή έχουμε εστιατόρια, μπαράκια γεμάτα κόσμο. Βλέπετε κόσμο περνάει πίσω μας. Υπάρχει φοβερή κίνηση, φοβερή φασαρία. Έχουν βγει όλοι έξω για να διασκεδάσουν τη νύχτα. Πολύ δημοφιλές σημείο και πολύ νεολαία. Κωνσταντίνε και Νικολέτα, μας κάνει εντύπωση που είναι τόσος πολλής κόσμος και τόσο πολύ άνεση στην κυκλοφορία σε μια χώρα που έχει αρκετά προβλήματα ακόμη με τον κορονοϊό, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς είναι. Είναι αλήθεια. Δυστυχώς υπάρχει αυτό το φαινόμενο ότι υπάρχει ακόμα ένα σχετικά χαλαρό πνεύμα στους ανθρώπους. Πολλοί βγαίνουν έξω, δεν τηρούν τα μέτρα. Και φυσικά τα κρούσματα αυξάνονται λόγω αυτού. Εκεί που είστε τώρα, καλά το είπε ότι είναι σαν το Κολονάκι της Αθήνας, δηλαδή μια περιοχή που δεν υπάρχει κίνδυνος, δεν υπάρχει εγκληματικότητα, είναι η πιο εύπορη Βραζιλιάνη. Ναι, Νικολέτα. Είναι μια αρκετά προστατευμένη περιοχή εδώ πέρα, έξω από το κέντρο της πόλης που υπάρχει περισσότερη εγκληματικότητα και είναι μια σαν φούσκα να το πούμε, δηλαδή είναι πολύ πιο ασφαλές. Ακριβώς, η ευρύτερη περιοχή ονομάζεται Μπάχα ντα Τιζούκα και χαρακτηρίζεται ως το Μαϊάμι του Ρίο ντε Τζανέιρο. Δηλαδή, εκεί τι βρίσκει τώρα κανείς? Καταρχάς, βλέπω πίσω σας διαρκώς και περνάνε αυτοκίνητα. Κάποια στιγμή πέρασε και κάτι σαν γερανός, δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Μηχανάκια, διανομής, μεγάλη κίνηση. Για δώστε μας λίγο μια εικόνα. Δηλαδή, κάποιος που έρχεται εκεί και θέλει να βγει, τι θα βρει? Μπαράκια, εστιατόρια. Live μουσική έχει πολλές φορές και χορούς. Αυτή τη στιγμή δεν έχει δυστυχώς να δείξουμε χορούς. Ναι, αλλά εδώ ο κόσμος βγαίνει για να βγει, για να χορέψει, για να διασκεδάσει, να φάει. Δηλαδή γίνεται ο πανικός που θα περίμενε κανείς πριν
τον κορονοϊό, ο οποίος φυσικά από ό,τι μας έχουν πει αυτή τη στιγμή είναι μειωμένος. Ναι. Δηλαδή αυτό το ρίο που εμείς βλέπουμε αυτή τη στιγμή, το οποίο θεωρούμε έξαλλο. Μας έχουν πει ότι δεν έχει καμία σχέση με το πραγματικό ρίο. Ακριβώς. Μας έχουν πει ότι είναι το 1/4 ενδεχομένως της κατάστασης που κανονικά επικρατεί στο ρίο. Άρα, αν τελειώσει με το καλό η κατάσταση, θα έχετε να δείτε πολλά ακόμη. Όταν λέτε εκεί διασκέδαση, εμείς έχουμε στο μυαλό μας αυτό που είναι το ένα και κλασικό που χαρακτηρίζει τη Βραζιλία, σάμπα, καποέιρα που ακούσαμε τα τελευταία χρόνια. Αυτό γίνεται σε αυτά τα μπαράκια, η χαρά της σάμπα και η χαρά του Latin ρυθμού και του χορού που βλέπουμε και στα καρναβάλια ή όχι? Αυτή τη στιγμή ακριβώς όχι. Είναι πιο μειωμένη η κατάσταση. Δεν υπάρχουν τόσα άτομα που χορεύουν. Κυρίως θα έλεγα ότι υπάρχουν πολλές παρέες που συζητάνε και πίνουν και τρώνε. Να σου πω, βρε Νικολέτα μου, όλος αυτός ο κόσμος που είναι έξω, είναι μπαράκια και κάθονται τώρα υπαίθρια και πίνουν το ποτό, δηλαδή? Για να Υπάρχουν και δούμε. άνθρωποι που είναι έξω. Υπάρχουν και άνθρωποι έξω από τα μπαράκια, οι οποίοι δεν χωράνε να μπουν στο μαγαζί, λόγω του πολλή κόσμου που υπάρχει. Και έτσι κάθονται και πίνουν το ποτό τους έξω από το μαγαζί. Συγγνώμη, δεν υπάρχει εκεί όριο πόσα άτομα θα κάτσουν εκεί? Είναι φυσικά, ο ένας πάνω στον άλλον, τα τραπέζια γεμάτα, αυτό που μας δείξατε. Όλα είναι σχετικά. Εδώ πέρα δυστυχώς υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Λέμε ότι υπάρχουν τα μέτρα, λέμε ότι υπάρχει συγκεκριμένος αριθμός ατόμων, αλλά στην πραγματικότητα δεν έχουμε δει να εφαρμόζεται αυστηρά αυτού του είδους το μέτρο, δηλαδή με αστυνομία να έρχεται και να δίνει πρόστιμα στους μαγαζάτορες. Δεν ανησυχείτε, παιδιά, δεν ανησυχείτε? Να ανησυχούμε Για τον κορονοϊό εννοώ, που είναι έτσι πολλής κόσμος, κανένα μέτρο. Το πολύ θετικό, ναι. Είναι λίγο επικίνδυνη η κατάσταση, αλλά το θετικό είναι ότι το 40% του πληθυσμού έχει ήδη λάβει την πρώτη δόση του εμβολίου. Εδώ στο Ρίο, ναι. Εδώ στο Ρίο και σκοπεύουν έως το τέλος του Αυγούστου να έχει ολοκληρωθεί όλος ο πληθυσμός. Α, έχετε από πίσω και παιδιά που ήρθαν και μας χορεύουνε. Παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή διασκέδαση, καλή συνέχεια. Θα το πάτε πολύ αργά, είναι 12 παρά τώρα. Μέχρι πού κρατάνε εκεί ανοιχτά τα μπαράκια? Θα επιστρέψουμε στο σπίτι. Δεν είναι σαν τα ελληνικά, δηλαδή που πάτε και για πρωινό κατευθείαν? Όχι, εμείς είμαστε για να ξεκουραστούμε, να ξυπνήσουμε το πρωί, να κάνουμε τη γυμναστική μας και να απολαύσουμε τη φύση του Ρίο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή διασκέδαση, καλή ξεκούραση και ραντεβού στον επόμενο σταθμό σας. Καληνύχτα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας, φιλιά, γεια σας.